Γιατί πάμε λοιπόν κατασκήνωση με τον κλάδο μεγάλων οδηγών? Γιατί πάμε κατασκήνωση? Ναι, σπουδαίο ερώτημα και πολύ σημαντικό. Γιατί άραγε? Εσύ γιατί πας? Εγώ πάω για την ομάδα μου, για να είμαι αυτή που θα ζήσω μαζί τους τις μοναδικές εμπειρίες 10 ημερών. Εσύ? Θες την αλήθεια? Ναι. Κάθε χρόνο λέω ότι έχω μεγαλώσει και ότι πρέπει να το σταματήσω. Αλλά κάθε χρόνο αυτά τα παιδιά με κερδίζουν. Είναι κομμάτι δικό μου και θέλω να τα βλέπω να εξελίσσονται και να αναπτύσσονται. Πες την αλήθεια. Κάθε χρόνο το περιμένω όλο και πιο πολύ και όταν φτάνω εκεί λέω από 10 μέρες. 10 μέρες που θα μπορούσα να κάνω διακοπές. Κι όμως κερδίζω την εμπειρία με τον κόσμο και τις στιγμές που ζω μαζί τους σαν να είμαι μέλος της καθημερινότητάς μου, σαν να είμαι μέλος της οικογένειάς μου. Εσύ? Και εγώ κάπως έτσι νιώθω. Την πρώτη μέρα, πω ξεκινάμε, αλλά την τελευταία δεν θέλω να τελειώσει. Για πόσο έρθει η τελευταία, δεν το συζητάω. Στην κατασκήνωση του κλάδου μεγάλων πήγα αρχικά γιατί με αναγκάσανε. Αλλά τώρα αν θα έπρεπε να σας πω για ποιο λόγο θα ξαναπήγαινα, θα πήγαινα για το έργο και για την φοβερή επαφή η οποία είχα εκεί με τους κατοίκους, οι οποίοι πήραν την αγάπη και όλη αυτή τη δουλειά που έκαναν τα παιδιά. Οπότε νομίζω ότι αυτό θα με ξανάστειλε σε μια κατασκήνωση του κλάδου μεγάλων οδηγών. Κατασκήνωση κοινοτικής ανάπτυξης κάνω για το έργο που γίνεται στην κατασκήνωση, για όλο αυτό το όραμα που παίρνει πνοή και το βλέπουμε να γίνεται σιγά σιγά και στο τέλος της κατασκήνωσης είμαστε τόσο πολύ περήφανοι, και για όλες αυτές τις παραδοσιακές κλασικές οδηγικές στιγμές. Γιατί συνήθισα. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, εγώ κατασκήνωση πάω γιατί μ' αρέσει να τραβάω τα παιδιά, μετά να με τραβάνε τα παιδιά και αυτό σε συνδυασμό με όλες τις υπόλοιπες ομάδες που συμμετέχουν στην κατασκήνωση να φτάνουμε στο σημείο να ξεπερνάμε τα όρια μας. Ξέρεις γιατί άλλο πηγαίνω κατασκήνωση? Όχι, για πες. Θυμάσαι πόσες φορές έχουμε ακούσει με ποιους θα πάμε και λέμε πω, πάλι θα γνωρίσουμε καινούριο κόσμο, πάλι θα συνεργαστούμε, μια χαρά δεν είμαστε εδώ, μια χαρά δεν δουλεύουμε οι δυο μας. Ξέρεις, εγώ θα σου πω διαφορετικά, ότι εσύ μου λες θέλει πάμε να γνωρίσουμε και άλλο κόσμο. Και εγώ σου λέω ότι και αν τους γνωρίσω, εγώ θέλω να τον πασαλώσω. Και θέλω να τον πασαλώσω μέσα της κατασκήνωσης. Και τι γίνεται όταν περνάει η κατασκήνωση και αυτός γίνεται ο δικός σου άνθρωπος, ο άνθρωπος που έχεις μοιραστεί στιγμές, που έχεις γελάσει, που έχεις παίξει, που έχεις ανταλλάξει χαρτάκια στα συμβούλια γιατί βαριέσαι πάρα πολύ. Και τελικά έρχεται η μέρα που πρέπει να φύγεις. Νομίζω ότι είναι μια μεγάλη παρέα, όπως λέγεται, που σε κάθε άτομο είναι τελείως διαφορετικό, γιατί είναι η καινούρια του παρέα, είναι σχέσεις που κρατάνε και δεν τελειώνουν. Αλλά εγώ πάω κατασκήνωση γιατί γίνομαι παιδί, γιατί πέρα από τα δικά μου τα παιδιά, παίζω με άλλα παιδιά και καταφέρνω να κάνω φίλους για μια ζωή. Και εγώ πάω κατασκήνωση, γιατί τελικά γίνομαι κι εγώ παιδί και μου αρέσει που παίζω με τα άλλα παιδάκια της ηλικίας μου. Και ξέχωρα από αυτό, έχω και την ομάδα μου. Ραντεβού λοιπόν. Στην κατασκήνωση. Στη φετινή κατασκήνωση. Είναι εκείνη η στιγμή που όλες οι δυνάμεις της φύσης είναι εναντίον σου, σου έχουν εκκρεμίσει στην κατασκήνωση και μετά έχεις τη δύναμη και τα ξανασταίνεις όλα από την αρχή. Τη δύναμη να ξαναζήσεις τις όμορφες στιγμές, είτε ο αέρας σου έχει καταστρέψει τη μισή κατασκήνωση, είτε η βροχή σου πήρε το μαγειρίο και να κατέβεις από η κατασκήνωση στο λιμάνι και να βρεις δύο παππούδες και να σου πούν μια καλημέρα, είστε καλά παιδιά. Και εκείνη η στιγμή 6 ώρα το πρωί που θέλεις να προλάβεις να κάνεις ένα μπάνιο γιατί σαν στέλεχος το προηγούμενο βράδυ ή το μεσημέρι μετά τη θάλασσα δεν είχες ώρα, κάνεις το μπάνιο σου, φεύγει η σκόνη, βρώμα και βλέπεις εκείνη την κατασκήνωση και δεν ακούς τίποτα. Αυτά. Αυτό που μου αρέσει στην κατασκήνωση του κλάδου μεγάλων οδηγών
είναι ότι ενώ εξασκείς τα ενδιαφέροντά σου και τις ικανότητες σου, ενώ παράλληλα περνάς καλά με τους φίλους σου, κάνεις τη διαφορά σε έναν τόπο ο οποίος το έχει πραγματικά ανάγκη. Κυρίως πάω για την ομάδα, για τα παιδιά της ομάδας, για τη δυνατότητα και την πρόκληση που έχουν να ολοκληρώσουν ένα έργο μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα, για την και κυρίως για την αλληλεπίδραση με την τοπική κοινωνία. Η ομάδα πια ανοίγει, γίνεται εξωστρεφής και έρχεται σε επαφή με τους κατοίκους και δημιουργείται μία σχέση μοναδική. Αυτό μάλλον είναι και το νόημα της κατασκήνωσης κοινωνικής ανάπτυξης, πέρα από την προσφορά. Γιατί πηγαίνω κατασκήνωση κοινωνικής ανάπτυξης ειδικά? Καταρχάς γιατί περνάω καλά. Δεν υπάρχει κατασκήνωση που να μην έχω περάσει καλά, ανεξαρτήτως της δυσκολίας, της σωματικής και πνευματικής κόπωσης και ό,τι άλλο μπορεί να είναι ίσως ανασταλτικό. Ξεκουράζεσαι, πρώτον γιατί έχεις επαφή με τη φύση, δεύτερον γιατί ανεξάρτητα από το έργο, το αποτέλεσμα και τις ανθρώπινες επαφές, εκείνο που είναι σημαντικό, βλέπεις σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα τα παιδιά να αλλάζουν και την οπτική τους όταν έρχονται σε επαφή με μη αστικές περιοχές που ζουν τις ομορφιές του τόπου, τα ήθη, τα έθιμα, αλλά και τη ζωή που κάνουν και ποιοτικά οι άνθρωποι εκτός πόλης και πόσο μπορούν μεταξύ τους να δεθούν και να επιδράσει στο μεγάλωμα των παιδιών, έστω και σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα.